Καλώς ήρθατε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε. Λοιπόν, όπως είχα πει στο Instagram πριν λίγες ημέρες, μόνο ο Τόμαρος μπορεί να γεμίσει ελληνική κινηματογραφική αίθουσα ημέρα Πέμπτη, στην πρεμιέρα δηλαδή της ταινίας του, και μέσα Ιουλίου παρακαλώ. Μόνο αυτός, άντε και ο Κρίστοφερ Νόλαν. Βέβαια εδώ στην Ελλάδα αποφάσισαν πως μπορεί να το κάνει καλύτερα η Barbie, αλλά για να δούμε, μπορεί να το κάνει καλύτερα. Παρένθεση εδώ, εάν σε αυτή την ταινία δεν ακουστεί το αστείο είσαι κούκλα, εγώ θα φύγω να το ξέρετε. Και δεύτερη παρένθεση στα καπάκια, επειδή έχω πάρει φωτιά τώρα, θα πάω να δω την επόμενη εβδομάδα Barbie και στα καπάκια την ίδια ημέρα θα πάω να δω The Dark Knight, γιατί ναι, για όσους δεν το γνωρίζουν, η τριλογία Batman του Christopher Nolan επιστρέφει στις κινηματογραφικές αίθουσες και δεν γίνεται να το χάσω αυτό. Το νέο Mission Impossible λοιπόν είναι διαθέσιμο στους κινηματογράφους από τις 13 Ιουλίου και κατάφερε να γεμίσει ξανά τις κινηματογραφικές αίθουσες ελληνικές και μη. Και κατάφερε να τις γεμίσει κυρίες και κύριοι μετά από πάρα μα πάρα πολλούς μήνες. Τα κατάφερε λοιπόν ο συνονόματος Tom Cruise για άλλη μια φορά να ικανοποιήσει όσους τον εμπιστεύθηκαν ή όχι. Μην ανησυχείτε, θα μιλήσουμε χωρίς spoilers. Έτοιμοι! Φύγαμε! Πριν ξεκινήσω, να σου υπενθυμίσω, αν σου αρέσει το υλικό που βλέπεις σε αυτό το κανάλι, να μην ξεχνάς να το δείχνεις πατώντας το κουμπί του like. Αν είσαι καινούριος ή καινούρια, πάτησε το κουμπί της εγγραφής για να μην χάνεις καμία ειδοποίηση για τις επόμενες βιντεάρες που θα έρθουν, και το καμπανάκι μην ξεχάσεις για να σου έρχονται όντως οι ειδοποίησεις. Και ένα ξεχωριστό τεράστιο ευχαριστώ στα επίσημα μέλη αυτού εδώ του καναλιού που βοηθούν έμπραχτα την προσπάθεια που γίνεται. Πάμε να μιλήσουμε για τη νέα ταινία του Tom Cruise. Our lives are the sum of our choices and we cannot escape the past. Αχ, παιδιά, σαν το καλοκαιρινό μπλοκμπαστεράκι δεν έχει. Δεν έχει, σας λέω. Αυτή η αίσθηση ανεμελιάς που νιώθω όταν πάω καλοκαίρι στο σινεμά δεν την αλλάζω με τίποτα. Βέβαια, θα μου άρεσε περισσότερο εάν δεν έκανα μια μισή ώρα διαδρομή για να δω μια ταινία, αλλά τι να κάνουμε εδώ που μένω. Κάτι κερδίζει, κάτι χάνει, τέλος πάντων. Mission Impossible νούμερο 7. Μέρος πρώτο, λοιπόν. Τα ακούτε, παιδιά. Τα ακούς, Fast X. Τα ακούτε. Μέρος πρώτο έχει τίτλο η ταινία. Τίμια, σταράτα και ντόμπρα. Ούτε μπερδεύει, ούτε κοροϊδεύει κανένα στον κοσμάκι εδώ πέρα. Δεν ξέρω αν το πήρατε χαμπάρι. Και το νέο Fast X, εντάξει, πολλά είχε. Τέλος δεν είχε. Αλλά ξέρετε ποια ταινία είχε τέλος, παιδιά. Παρόλο που ήταν πρώτο μέρος και το έγραφε και όλα στον τίτλο της. Η σημερινή. Το Mission Impossible Dead Reckoning. The world is changing. Truth is vanishing. War is coming. Πριν λίγες ημέρες στο βίντεο αφιέρωμα που είχε γίνει για τον θρύλο Tom Cruise, εάν δεν έχεις δει αυτό το βίντεο, πάτησε κάπου εδώ πάνω για να το απολαύσεις. Είναι ένας από τους 4 παραγωγούς του Hollywood που μπορούν να εγγυηθούν την επιτυχία ενός franchise εκατομμύριο. Για άλλη μια φορά αυτή η φήμη επιβεβαιώθηκε λοιπόν, γιατί και γεμάτη αίθουσα είδα, αλλά και τιμιότητα στο τελικό αποτέλεσμα είδα. Το franchise Mission Impossible από την τέταρτη ταινία και μετά έχει χαράξει έναν πολύ διαφορετικό δρόμο. Οι ταινίες θα ακολουθούν ένα πολύ συγκεκριμένο μοτίβο, το οποίο δεν αλλάζει, και γιατί να αλλάξει άλλωστε, είναι γνωστό πως ομάδα που κερδίζει δεν αλλάζει. Το ίδιο ακριβώς μοτίβο λοιπόν ακολουθεί και το πρώτο μέρος του Dead Reckoning. Πολύ δράση, πάρα πολύ δράση συγκεκριμένα, τόση πολύ που μπορεί κάποιος και να αποκτήσει κιόλας, πάντως σε εμένα αυτό δεν συνέβη. Γρήγορη σκηνοθεσία, το δραματικό στοιχείο να υπερισχύει, αλλά να μην λείπει και το απαραίτητο χιούμορ. Και ένα χιούμορ, παιδιά, πολύ έξυπνο, ένα από τα πιο επιτυχημένα που έχω συναντήσει σε τέτοιου είδους project. Το μόνο πράγμα που με χαλούσε σε αυτό το franchise, και να μην πω γενικά σε αυτό το franchise, αλλά στις νέας εποχής ταινίες Mission Impossible, δηλαδή στην 4, στην 5, στην 6, αν να βάλω και τη σημερινή μέσα, είναι, πώς να το πω, δεν μπορώ να το χαρακτηρίσω πολύπλοκο το σενάριο, γιατί ποτέ δεν ήταν πολύπλοκο το σενάριο αυτών των ταινιών, θα πω υπερφορτωμένο σενάριο. Γενικά όλες οι ταινίες των επικίνδυνων αποστολών από την τέταρτη και μετά είχαν, ρε παιδί μου, πολλή πληροφορία μέσα τους, κατέκλυζαν με πληροφορίες στο θεατή και πολλές φορές εμένα με κούραζε αυτό. Η τελευταία λοιπόν, αυτό το μειονέκτημα κατά τη δική μου άποψη πάντα, το έχει τυθασεύσει πάρα μα πάρα πολύ. Το σενάριό της είναι πάρα πολύ απλό. Ο Ethan Hunt, δεν το πιστέψετε, αλλά για μία ακόμη φορά βρίσκεται αντιμέτωπος με μία δύσκολη, απίστευτη αποστολή. Πρέπει να πάρει στα χέρια του τα κλειδιά που ενεργοποιούν ένα όπλο που όποιος το ελέγχει αυτομάτως ελέγχει και ολόκληρο τον πλανήτη.
Κλισέ σενάριο, ναι, κλισέ σενάριο, εντάξει παιδιά, τι περιμένα τώρα. Κλισέ σενάριο, ιδιαίτερος τρόπος εκτέλεσης αυτού του σενάριου. Ethan, what's your objective? What's your ultimate objective? Η αλήθεια είναι πως το σενάριο αυτής της ταινίας είναι πιο επίκαιρο από ποτέ, το οποίο ακούγεται και λίγο άκυρο να το λες για μια ταινία που μόλις κυκλοφόρησε, αλλά εάν σκεφτείς ότι έχει γραφτεί χρόνια πριν το σενάριο, κολλάει να το πεις. Αν δηλαδή δεν είχε κυκλοφορήσει το 2015 και το Age of Ultron, θα σας έλεγα πως πρωτοπορήκιο. Κακά τα ψέματα τώρα, όλη η δουλειά σε αυτό το franchise, κυρίες και κύριοι, είναι ο Tom Cruise. Και δεν το λέω αυτό βλέποντας τον μόνο στο ρόλο του ηθοποιού, αλλά και στο παραγωγού. Το marketing που έχουν οι ταινίες που συμμετέχει ο Αμερικανός ηθοποιός, κυρίες και κύριοι, Παύλα Stuntman, είναι άλλου επίπεδου. Όπου στεκόμουν, όπου καθόμουν, όποια συσκευή αν άνοιγα και είχε οθόνη, δεν υπήρχε καμία περίπτωση να μην δω διαφήμιση με τον Tom Cruise να πηδάει με τη μηχανή του από έναν γκρεμό. 1000% εσύ που με βλέπεις τώρα έχεις δει αυτό το διαφημιστικό τιζεράκι, ρε, 1000% σας λέω. Το ίδιο ακριβώς είχε γίνει και με την αερομαχία στο Top Gun Maverick, άμα θυμάστε. Έπαιζε παντού και μάλιστα όχι απλά έπαιζε παντού πάρα πολλούς μήνες πριν από την κυκλοφορία της ταινίας. Παρένθεση εδώ. Εάν είσαι από αυτούς που είδαν το τιζεράκι της νέας ταινίας Mission Impossible, αυτό εδώ εννοώ. Και το μόνο που σκέφτηκαν ήταν τι απέγινε η μηχανή, να το κοιτάξει αν θεματάκι το έχεις. Ρε, χαίστηκαν για τη μηχανή, ταινία εδώ πέρα γυρίζουνε, εδώ φτιάχνουν ολόκληρες πόλεις για να τις καταστρέψουν. Σε μια μηχανή θα κόλλωναν, σιγά. Κομμάτια την έκαναν τη μηχανή, στο λέω εγώ. Τι λέγαμε όμως, ναι. Λοιπόν, για το marketing. Είχα μάθει το stunt αυτό του Tom Cruise με τη μηχανή που πηδάει από τον κρεμό καλύτερα και από το σκηνοθέτη τόσες φορές που το είχα δει. Γεγονός που, ναι, μεν είναι πολύ καλό σαν διαφήμιση, αλλά πολύ καλό στην τελική εμπειρία του θεατή. Ειδικά εάν αυτό το άλμα το χρησιμοποιεί η ταινία στην κλιμάκωσή της. Γιατί πολύ απλά το έχεις δει 500 φορές. Ξέρεις τι θα γίνει από πριν, ξέρεις πώς θα γίνει, οπότε το μυαλό σου έχει βγει από την ψευδαίσθηση της ταινίας. Σε έχει πετάξει έξω από την μαγεία το κολομάρκετινγκ και είναι, ρε παιδιά, τόσο μα τόσο κρίμα. Και είναι κρίμα γιατί όλα τα υπόλοιπα, ρε παιδιά, έχουν γίνει στην εντέλεια. Και αυτό έχει γίνει στην εντέλεια, δεν έχει στραβώσει κάπου, αλλά αυτό το στιγμιότυπο τόσες φορές που το έχεις δει είναι λες και βλέπεις στιγμιότυπο από παλιότερη ταινία και όχι από καινούργια. Η κατάρα της νέας εποχής, παιδιά. Your life will always matter more to me. Πέραν του Tom Cruise τώρα, η ομαδάρα των επικίνδυνων αποστολών παραμένει η ίδια δυνατή ομαδάρα που έχουμε συνηθίσει όλα αυτά τα χρόνια. Αλλά, όπως είναι φυσικό, έχουμε και νέες εμφανίσεις. His fate is written. Shall we write yours too? Το πρώτο νέο μέλος είναι η γνωστή και μη εξαιρεταία από τον ρόλο της Peggy Carter στο MCU, Hayley Atwell, που υποδίεται μια πολύ ικανή κλέφτρα. Και η δεύτερη είναι η Pom Clementieff, επίσης γνωστή από το MCU και τον ρόλο της Mantis. Όπου εδώ τη βλέπουμε σε έναν πολύ ξεχωριστό ρόλο, θα λέγαμε, αυτόν της πληρωμένης δολοφόνου. Και οι δύο, κατά τη δική μου άποψη, έκατσαν κούτα στο franchise. Πολύ καλές επιλογές, αλλά και ταιριαστεί η ρόλη που τους δόθηκαν. Πιο πολύ της Atwell δηλαδή, γιατί η Pom ζήτημα αν είπε 5 λέξεις όλη την ταινία, βασικά μέχρι τα μισά νόμιζε ότι ήταν μουγκή. Ο κακός τώρα της ταινίας μας. Βασικά η ταινία έχει δύο κακούς, έναν που φαίνεται και έναν πίσω από αυτό. It's been a long time, friend. You've no idea the power I represent. Ο εμφανής κακός λοιπόν είναι ο Γκάμπριελ που ενσαρκώνεται από τον μπαρουτοκαπνισμένο ηθοποιό Εσάι Μοράλες, γνωστής κατόφατσα από παλιά, ξέρει πολύ καλά να κάνει τον κακό, έχει υποδηθεί και Deathstroke στη σειρά Titans για όσους έχουν δει τη συγκεκριμένη σειρά, τίμιος πάντα, τιμιότατος και εδώ. Όμως, κάτι δεν με γέμισε σε αυτή την περίπτωση, κάτι με χάλασε και νομίζω πως αυτό το κάτι ήταν η τρομερή μποζεριά που χαρακτηρίζει το συγκεκριμένο χαρακτήρα που υποδίεται. Ο τύπος, κυρίες και κύριοι, σκάει σε κάθε σκηνή με ύφος 40 καρδιναλιών, ούτε τις πόρτες δεν ανοίγει ο ίδιος, άλλοι του τις ανοίγουν. Κάτι που, ρε παιδί μου, το ψιλογουστάρω να σας πω την αλήθεια σε τέτοιου είδους ταινίες, αλλά νομίζω πως εδώ υπερέβαλα λιγουλάκι. Ή υπερέβαλαν ή δεν έδωσαν τον απαραίτητο χρόνο στο χαρακτήρα για να δικαιολογηθεί αυτή η τεράστια ποζεριά από μέρους του. Αλλά επικίνδυνες αποστολές, όπως προείπαμε, σημαίνει δράση. Και αν το ξέρω εγώ καλά αυτό, το ξέρει σίγουρα καλά η σκηνοθετάρα Christopher McQuarrie. Παιδιά, μάλλον το έχει το όνομα από ό,τι φαίνεται. Βασικά τώρα που το καλοσκέφτομαι,
Όχι, δεν το έχει το όνομα. Και το γνωρίζει ακόμη καλύτερα ο Tom Cruise, κυρίες και κύριοι, ο οποίος εδώ και χρόνια κερνάει δράση αβέρτα. Ρε, με το κιλό την κερνά, σας λέω. Σου αρέσουν οι εκρήξεις, σου λέει ρε. Πάρε εκρήξεις με το κιλό. Σου αρέσουν μήπως οι καταδιώξεις. Πάρε να έχεις και από αυτές. Μήπως σου αρέσει το ξύλο. Πάρε το κι αυτό, ρε. Σου αρέσει να βλέπεις ανθρώπους να πέφτουν στο κενό. Ειδικό του σου λέει, πάρ' το. Μήπως θες και ένα κρύμα από το κενό. Ε, καλά τώρα, δεν το λες τόση ώρα, μωρέ. Κερνάει ο Θωμάς απόψε, λέμε. Και όχι απλά τα κερνάει, παιδιά. Τα κερνάει όλα αυτά και άλλα πολλά η ταινία. Και τα κερνάει και όπως πρέπει. Γιατί σε αντίθεση με τις ταινίες που βγαίνουν τη σημερινή εποχή, το Dead Reckoning δεν μυρίζει ούτε φτύνια σε κάποιο σημείο του, αλλά ούτε και βιασύνη. Τα CGI μπαίνουν εκεί που πρέπει, εκεί που χρειάζεται βασικά, χωρίς να χαλάνε την συνολική εμπειρία. Επιτέλους, παιδιά, επιτέλους, γιατί είχα βαρεθεί να βλέπω γραφικά και physics PlayStation 1 στις σύγχρονες ταινίες. Επιτέλους! Και το σημαντικότερο για εμένα στον τομέα δράση, κυρίες και κύριοι, το στοιχείο που μετά από τόσα πολλά χρόνια ύπαρξης των blockbusters δεν πρέπει να λείπει, εάν δεν θες ρε παιδί μου η ταινία σου να περάσει και να μην ακουμπήσει, είναι οι νέες φρέσκες ιδέες. Οι ιδέες δηλαδή που θα κάνουν τον θεατή να βγει από την αίθουσα και να μοιραστεί την ωραία εμπειρία που πέρασε με τον υπόλοιπο κόσμο. Μικρές λεπτομέρειες μέσα σε μια καταδίωξη ή σε μια σκηνή που παίζουν ξύλο οι πρωταγωνιστές ή όταν βρίσκονται σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Αυτά τα μικρά πραγματάκια που θα σε κάνουν να πεις «Ρε φίλε, θυμάσαι εκείνη τη σκηνή στο Dead Reckoning που ήταν στο αμάξι και έγινε αυτό και μετά εκείνο και το άλλο». Ε, λοιπόν, αυτή η ταινία είναι γεμάτη με τέτοιες ωραίες νέες ιδεούλες. Ειδικά την ωραία λεπτομέρεια που δίνει στο χαρακτήρα που υποδύεται η Atwell, την λάτρεψα και λάτρεψα ακόμη περισσότερο ότι ανατρέπει την ωραία αυτή ιδέα η ίδια η ταινία μέσα στην ίδια σκηνή. Βέβαια, το να έχει τόση πολύ δράση μέσα σε μια ταινία, όπως και να το κάνει, σου αφαιρεί χρόνο από άλλα πολύ σημαντικά πράγματα όπως έχουμε ξαναπεί στο παρελθόν. Και όντως αφαιρεί, κυρίες και κύριοι, αφαιρεί τον απαιτούμενο χρόνο που χρειάζεται για να χτίσει το συναισθηματικό υπόβαθρο που πρέπει ώστε να δουλέψουν λίγο καλύτερα, ρε παιδί μου, οι χαρακτήρες σου στο τέλος. Και οι παλιοί και οι νέοι, αλλά πιο πολύ για τους νέους, γιατί για τους παλιούς δεν μπορώ να έχω απέτηση να γίνει αυτό σε μια ταινία η οποία είναι η 7η ενός franchise. Και πρέπει να το πω τώρα γιατί σίγουρα θα το έχουν πολλή απορία. Εάν πάτε να παρακολουθήσετε την νέα ταινία Mission Impossible χωρίς να έχετε δει τις προηγούμενες, ναι μεν θα την απολαύσετε γιατί η ταινία ψιλοσετάρει στα μπαμ όσα πρέπει να ξέρει κάποιος από τα προηγούμενα για να μπει στο κλίμα ρε παιδί μου, αλλά πολύ ψηλό σετάρει. Λέει τα πάρα πολύ απαραίτητα και στηρίζει την βαρύτητα της πλοκής της σε πολλά σημεία στο ότι έχεις δει τις προηγούμενες ταινίες. Λάθος! Σε αυτή την περίπτωση θα πω και ναι και όχι, διότι κάποιες πολύ σημαντικές σκηνές πέφτουν στον κιάδο. Στιγμές που καλούνται να δώσουν και την απαραίτητη κλωτσιά στην πλοκή που χρειάζεται για να περάσει στο επόμενό τη στάδιο. Βασικά, τώρα που το καλοσκέφτομαι, και εγώ που είδα τις παλιές ταινίες τις προηγούμενες ημέρες κιόλας και τις είχα φρέσκες, πάλι δεν ένιωσα όπως έπρεπε να νιώσω σε μερικές στιγμές μεγάλης βαρύτητας. Είπαμε, παιδιά, με την πολλή δράση κάτι κερδίζεις και κάτι χάνεις. Δεν γίνεται να τα έχουμε όλα. Πάντως, John Wick 4 δεν έγινε. Α, ήθελα να το πω τόση ώρα, παιδιά, εγκρατήθηκα. None of our lives can matter more than this mission. I don't accept that. Γουστάρω πάρα πολύ όμως, κυρίες και κύριοι, αυτή την προσπάθεια του franchise αυτού. Ή μάλλον το think που έχει αυτό το franchise να βγάζει πάντοτε τους πρωταγωνιστές του από το comfort zone τους και να τους κάνει να παλεύουν όχι με έναν εχθρό, αλλά με 2-3 ταυτόχρονα. Πάντοτε το θαύμασα αυτό στις επικίνδυνες αποστολές, αλλά θέλω να δηλώσω κάτι. Υπάρχει μια σκηνή στην ταινία με μια βόμβα που υποτίθεται πως σετάρονται κάποια πολύ όμορφα και ταυτόχρονα σημαντικά πράγματα. Πράγματα που το πρώτο μέρος δεν χρησιμοποιεί κάπου. Προσέξτε κακομοίριδες μου καλά. Μην πάει στράφη αυτή η πολύ όμορφα σκηνοθετημένη σκηνή και δεν χρησιμοποιήσετε κάτι από όλα αυτά που υπόθηκαν στο δεύτερο μέρος, μαύρο φίδι που σας έφαγε. Δεν μπορώ να πιστέψω δηλαδή πως ξεχάσατε να χρησιμοποιήσετε αυτή τη σκηνή. Στο διατάφτα τώρα, το Mission Impossible Dead Reckoning είναι η καλύτερη ταινία δράσης του 2023, μέχρι τώρα τουλάχιστον,
χωρίς δεύτερη σκέψη και με μεγάλη διαφορά από τις υπόλοιπες. Έχει φοβερή στρωτή ροή, έχει ωραίους χαρακτήρες, έχει απίστευτη δράση, φρέσκες ιδέες, χιούμορ, δράμα, έχει τα πάντα. Αξίζει κάθε σεν που θα δώσεις για να πας να το δεις. Και αν ήδη έχεις δει μία από τις προηγούμενες ταινίες του franchise, αυτό που μόλις είπα, το γνωρίζεις ήδη πολύ καλά. Αφήστε λοιπόν για λίγο τις παραλίες και τρέξτε στο σινεμά να δείτε το Tom Cruise να πηδάει από γκρεμούς, από αμάξια και από τρένα. Όχι τίποτα άλλο, τα κάνει και όλα στα αλήθεια ο μπαγάσας. Είναι τίμιος και οι τίμοι πρέπει να ανταμείβονται. Και κάτι τελευταίο, μπράβο στους Maguire και Cruise που στην αρχή της ταινίας ευχαριστούν τον κόσμο που πήγε στο σινεμά να δει την ταινία τους. Γιατί κάποια πράγματα τη σήμερα ημέρα δεν πρέπει να θεωρούνται δεδομένα, όπως και να λέγεσαι. Αυτά είχα να σας πω εγώ για τη νέα ταινία Mission Impossible Dead Reckoning. Τώρα όπως πάντα θέλω και την δική σας άποψη κάτω στα σχόλια. Απλά θα παρακαλούσα χωρίς spoils για να μπορέσουν να απολαύσουν και αυτοί που θα πάνε να δουν την ταινία όπως τις αξίζει. Εγώ είμαι ο Θωμάς. Αν θέλεις να βλέπεις περισσότερο αυτή τη φάτσα, μπορείς να τη βλέπεις και στο Instagram αλλά και στο TikTok. Ευχαριστώ πάρα πολύ που έμεινες ως το τέλος αυτού του βίντεο. Εάν σου άρεσε, ξέρεις τι να κάνεις και για να μην χάσεις τα επόμενα, πάτησε το κουμπί της εγγραφής και το καμπανάκι να μην κάνεις καμία ειδοποίηση για τις επόμενες βιντεάρες που θα έρθουν και μέχρι το επόμενο βίντεο να βλέπετε ταινίες και σειρές, να περάσετε ένα τέλειο καλοκαίρι και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο. Φιλούπες!